Σήμερα με το φλαράκι μου το Βασίλη ανεβαίνουμε το Κίσαβο, από μια διαδρομή που στην κυριολεξία δεν υπήρχε. Ρέματα, απότομες πλαγιές και πυκνοί βλάστες ήταν μερικές από τις προκλήσεις που έπρεπε να αντιμετωπίσουμε. Φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει από την περιπέτειά μας μια παγωμένη βουτιά στο όμορφο φαράγγι της Καλυψός. Αυτά και πολλά άλλα στο σημερινό επεισόδιο. Τζιτζίκι. Έχει θέμα, δεν μπορεί να πετάξει πολύ καλά. Τι να κάνω. Έχει χαλάσει. Έχουμε καμιά ώρα που ξεκινήσαμε από το χωριό Καρίτσα και τώρα είμαστε βαθιά μέσα στο δάσος, στους πρόποδες του Κίσαβου και έχουμε μπροστά μας 1800 χιλιομετρική μέχρι την κορυφή και ακολουθάμε μια σωλήνα για να βγει στη λίμνη. Και εδώ είναι μια τεχνητή λίμνη που τη χρησιμοποιούν για να ποτίζουν κάτω τα χωράφια και τα δέντρα τους. Έχουν βάλει κάποιο είδους υλικό για να μαζεύουν το νερό, από ό,τι φαίνεται. Έτσι, για να στραγγίζουν εδώ πέρα από όλες τις βροχές. Και από εδώ πέρα. Πλέον κινούμαστε στο δάσος χωρίς να ακολουθάμε κάποιο σημάδι, αλλά η κατεύθυνσή μας είναι ενώ πριν σωστή. Είχαμε σήμανση, εντάξει, ευρωπαϊκή. Είχαμε το σωλήνα. Αλλά άμα μας το επιτρέψει η βλάση, που προς το παρόν το επιτρέπει, θα μπορέσουμε να βγούμε στη διαδρομή που θα μας πάει στο καταφύγιο. Έχουμε άλλα 8 χιλιόμετρα για το ΕΟΣ. Βγήκαμε από τη βλάστηση και τώρα έχουμε βρει επιτέλους το μονοπάτι. Δείτε εδώ, αγριοφράουλες. Αυτές τρώγονται. Δεν θα τις φάμε γιατί είναι μικρές, θα τις φάει επόμενες όταν θα είναι μεγάλες. Και επίσης, εντάξει, εδώ είναι δασικός δρόμος, ίσως είναι σκονισμένες, αλλά δεν πειράζει πολύ. Δεν θα τις φάμε κυρίως γιατί έχουμε φαΐ μαζί μας, έχουμε καρπούζι.
Και φτάσαμε καταφύγιο, δροσιστήκαμε και λίγο στις πηγές και κάνουμε ένα διάλειμμα πριν πάμε κορυφή. Μόλις στάθαμε, κορυφή προφή της Ηλίας. Εδώ έχει ένα εκκλησάκι, το οποίο είναι υπόγειο, δεν είναι σαν τα συνηθισμένα του προφήτη Ηλία. Θέλει να σκύψεις λίγο. Καλημέρα, μόλις ξυπνήσαμε, είναι 6 το πρωί. Δεν κοιμηθήκαμε και πολύ γιατί είχε σκάσει το στρώμα μου δηλαδή και ήταν λίγο άβολα. Εδώ κοιμήθηκε και ο Βασίλης στην ώρα του. Αυτό. Και σε λίγο θα φάμε και θα ξεκινήσουμε να κατέβουμε. Έχουμε 14 χιλιόμετρα κατάβαση και το φαράγγι της Καλυψό να εξερευνήσουμε, οπότε τα λέμε.
προσπαθούμε να κατέβουμε σε αυτή τη ρεματιά. Και να πηδήξεις θα ζήσεις. Α, εκεί, ωραίος. Μετά. Αλλά εκεί που πας τώρα. Η οθόνη έσβησε, γράφει ακόμα. Τώρα κατέβω. Ζάχαρη ψηλή με μέλι που λες και στο χωριό. Ζάχαρη ψηλή με μέλι. Τα καταφέραμε, μόλις βγήκαμε από το ρέμα. Όπως είδατε ήταν αρκετά ζώρικο, είχε δύσκολα σημεία. Εγώ βρήκα ένα πολύ ωραίο ξύλο. Μου μίλησε. Θα το πάρω μαζί μου. Οπότε τα δύσκολα έχουν φύγει. Τώρα έχει μείνει λίγος χωματόδρομος και φτάνουμε Καριτσά. Λίγο χαλάρωση. Είναι πολύ όμορφα. Είναι όντως κόκκινα νερά, όπως μπορείς να δεις. Είναι ζεστό το νερό. Κρύο είναι, οπότε δεν είναι τόσο διαματικά. Και φτάσαμε στο παράγει της Καλυψός, επιτέλους. Και ο καταράχτης. Και πραγματικά είναι πολύ όμορφα.
Είχε αρκετό περπάτημα σήμερα, αλλά ήταν τέλειο.